Με τον Ηλία σκεφτόμασταν να πάμε ένα ταξίδι στις Μπαχάμες. μέχρι που έσκασε η κρίση. Τότε κάποιοι σκέφτηκαν Να είπα να διαπραγματευτούμε, ρε παιδιά. Α, καλή ιδέα. και κάποιοι άλλοι. Μα γιατί δεν μας κάνουν καλύτερα ένα haircut? Αλλά οι πιο τολμηροί δήλωσαν. Κοπελιά, δεν πληρώνω. Στο τέλος βέβαια, όλοι γύρισαν πίσω στο σπίτι. Μέχρι το 2041 θα έχετε ξεχρεώσει. Γιατί όλοι οι καλοί χρωστάνε. Παραμύθι, παραμύθι, παραμύθι. Λοιπόν, καθίστε. Ποιο παραμύθι θα σας πω? Θα σας πω το παραμύθι με τον πυροσβέστη ήρωα. Ναι, το ακούσαμε μόνο 100 φορές. Άλλη μία, τι θα πάθουμε? Λοιπόν, μια φορά, όχι πολύ καιρό πριν, ήταν ένας πάρα πολύ καλός πυροσβέστης. Με τη στολή του, το κράνος του το αστραφτερό, το κόκκινο πυροσβεστικό του όχημα. Και τη σιρήνα, Ήο, ξέχασες! Όχι, τη σιρήνα την είχε κλειστεί, γιατί αυτή τη φορά είχε ανεβεί πάνω στο όχημα. Είχε ανοίξει και τη σκάλα ψηλά στον ουρανό και είχε τεντώσει τα χέρια του. Και προσπαθούσε να φτιάξει την κεραία. Όχι ρε Λιάκο, παραμύθι λέμε. Στο παραμύθι είναι πιο ρομαντικά τα πράγματα. Είχε τεντώσει τα χέρια του για να πιάσει ένα αστεράκι που πέφτε. 2012 χομιλία μεγάλε. Σε λίγο θα πέσει όλος ο ουρανός στο κεφάλι μας. Το τέλος του κόσμου, ξύπνα! Λιάκο, είχε τεντώσει τα χέρια του για να πιάσει το αστεράκι που έπεφτε. Το πιάνει, το τυλίγει σε ένα κόκκινο πανί και το φέρνει εδώ στο σπίτι. Και σε ποιον τα έδωσε? Σε μένα, για να μου κάνω αστεράκι νίτσα. Σε μένα! Μου το έδωσε να το βάλω στο ραβδί του Χάρι Πότερ να σε μεταμορφώσω σε βάτραχα. Αρες που ήθελα και ρομαντικό παραμύθι. Λοιπόν, ησυχάστε. Καθίστε εδώ. Με χτύπησε! Καθίστε εδώ, Λιάκο. Λοιπόν, θα σας πω το παραμύθι με τον πυροσβέστη Νίντζα. Ω ναι, και ποιον ήθελε να δολοφονήσει αυτή τη φορά? Δεν μ' αρέσει να δολοφονήσω. Δεν μ' αρέσει. Αφού δεν της αρέσει να είναι δολοφόνος ο πυροσβέστης, γιατί δεν σ' αρέσει να είναι δολοφόνος ο πυροσβέστης? Δεν ξέρω, δεν είναι ωραίο ο πυροσβέστης. Είναι για καλό, όχι για κακό. Δεν είμαι σίγουρος. Δεν είμαι καθόλου σίγουρος. Τώρα που βρήκα το τηλέφωνό σας. Μα φυσικά από την κάρτα που μας δώσατε όταν ζητάγατε τους ψήφους μας. Το θέμα είναι ότι πρέπει να μαζευτούν τα σκουπίδια. Σας μιλάω σαν γυναίκα προς γυναίκα. Είστε κυρία Δημάρχου. Πρέπει να δράσετε. Άλλωστε αυτό θα ωφελήσει και την εικόνα σας. Και δεν είναι μόνο η δημόσια υγεία, είναι και η δημόσια αισθητική. Σκεφτείτε τι εικόνες αντικρίζουν τα παιδιά μας καθημερινά. Σκουπίδια στα βρυλίσια. Όχι, πείτε μου, έχει σκουπίδια η Εκάλη? Έχει σκουπίδια η Εκάλη? Είμαι σίγουρη ότι εμείς οι δύο μιλάμε την ίδια γλώσσα. Έλα, κάτσε ρε Κατερίνα, αμέσως φεύγεις και φεύγεις. Άμα είναι έτσι φεύγω κι εγώ, ορίστε. Έλα, θα κάτσε να μιλήσουμε ρε παιδί μου. Ό,τι είπαμε, δεν τα ξαναλέμε. Θέλω να ερεμήσω, να μείνω μόνη μου, να συγκεντρωθώ στο μαγαζί μου, να βάλω μια τάξη στη ζωή μου. Ας τα βάλω εγώ σε μια τάξη. Τι τάξη θες, Δευτέρα Λυκειού, Τρίτη Λυκειού? Τι χαριτωμένο. Ότι χωρίζουμε στο είπα. Δεν στο είπα, να στο ξαναπώ. Άννα, έχεις να μου πεις κάτι, Υπάρχει κάτι που δεν ξέρω, κάτι που θες να μου πεις, κάτι που συμβαίνει σε σένα και αφορά και εμένα? Όχι, Δημήτρη, σου είπα όχι. Με έσκασες να με ρωτάς. Πράγμα δεν έχω να σου πω. Ναι, σίγουρα, είσαι σίγουρο? Τι να του πει, γιατί να του πούν και να του πούν, αυτός δεν ήταν να πει κάτι για ένα κέρατο? Ναι, λοιπόν τα πράγματα δεν θα μπορούσαν να γίνουν χειρότερα. Εσύ να τα ακούς αυτά που θες να σηκωθώ να φύγω. Πάνω στα χειρότερα. Για να μην γίνουν χείριστα, να μην φτάσουν στο μη περαιτέρω. Πες παιδάκι μου, πες τη Μανούλα, τι έγινε? Μαμά, η Άννα... Πώς να σου το πω? Με δικά σου λόγια, έλα. Λοιπόν, μου είπε απ' έξω ότι... Ναι, απ' έξω. Η Άννα μου είπε απ' έξω ότι είναι έγκυος. Απ' έξω έγκυος. Δεν γίνονται αυτά τα πράγματα, αγόρι μου. Αυτά γίνονται από μέσα. Άμα ήταν απ' έξω θα την έχεις γλιτώσει. Σταμάτα, βρε Ηλία. Τώρα μες στην κρίση. 2 έγκυες στο ίδιο σπίτι. 2 έγκυες. Είπες 2. Το είπα. Είπα εγώ 2. Κατερίνα μου, τι είναι αυτό, χαρμόσυνο νέο, δηλαδή. Καλέ ο Χριστός και η Παναγία. Σταμάτα, βρε. Σταμάτα, θα μας ακούσουν και θα μας πάρουν με τα γιαούρτια. Είπε 2. Είπε 2. Ναι. Και ποια είναι η άλλη? Μήπως είναι η Άντζελα? Α, γι' αυτό με έφαγε να της το πω και να της το πω. Τι να πεις εσύ, αγόρι μου, σε ποιον να πρωτοπίσεις? Κοίταξε όμως, πατέρα, αν είναι να γίνουν έτσι τα πράγματα, εγώ θα πάρω σκοινί και σαπούνι. Όχι, ό,τι κάνεις με το σκοινί.
Με τα κορδόνια από τα παπούτσια σου. Μη σκύβεις. Θες και σαπούνι. Πατεράκο μου, Κατερίνα. Ηλία μου, θα σου το πω. Έλα εδώ εσύ να βοηθήσεις. Δεν το είχα σκοπό, αλλά θα σου το πω. Μην αρχίσεις τις ιστερίες. Ο χάος εδώ μέσα δεν παλεύεται. Δεν παλεύεται. Έχουν και απεργίες σκουπιδιαρέοι. Ρε Κατερίνα μου, πες το καθαρά. Ηλία μου, είμαι έγκυος. Πες το. Μα καλά, είναι δυνατόν η μαμά να είναι έγκυος? Με τι? Για να σου πω εσένα. Έχει χάρη που δεν θέλω. Γιατί αν ήθελα εγώ. Το θέλω εγώ. Μην ανησυχείς, το θέλω εγώ. Εγώ θα ξενυχτάω, εγώ θα το ταΐζω, πιπίλες, όλα εγώ. Δηλαδή, εσείς οι δύο θα κάνετε παιδί? Όχι, θα τρελαθώ. Βρε, αφήστε με να σας μιλήσω. Όχι, δεν θέλω να ακούσω άλλα. Δεν θέλω να ακούσω τίποτα. Δεν υπάρχουν αυτά που συμβαίνουν εδώ μέσα. Απλά δεν υπάρχουν. Κάτσε καλέ, περίμενε. Πάρε και αυτά τα σκουπίδια. Μαμά σου δεν μ' αρέσει. Αγάπη μου. Αγάπη μου, κάτσε βρε αγάπη μου και βλακίες. Κάτσε εδώ να σου πω. Η μικρή μας είναι έγκυος, όχι εγώ. Η Αριάδνη. Εσύ τρελάθηκες τελείως. Η Αλεξάνδρα βρε. Η Αλεξάνδρα. Πώς? Με τον κρίνο, μύρισε τον κρίνο που έχουμε στην αυλή. Και της λέω μη μυρίζεις τους κρίνους εκεί αυτή. Ποιος ρε παιδί μου, βγαίνει με κανέναν. Ο κανένας δεν τις κάνει αυτές τις ζημιές. Ο κάποιος τις κάνει. Και εσύ που το γνώρισες, τι είναι καλό παιδί τουλάχιστον, έχει δουλειά? Παλιά λέγαμε καλό παιδί να είναι και ό,τι να είναι. Τώρα λέμε να έχει δουλειά και ό,τι να είναι. Και ο συγκεκριμένος δεν έχει δουλειά. Είναι άνεργος. Και τον ξέρουμε όλοι. Όλοι τον ξέρουμε. Μη μου πεις ότι είναι αυτός που πέρασε από το μυαλό μου. Και όπως φαίνεται δεν πέρασε μόνο από το μυαλό σου. Πέρασε και από το κρεβάτι της κόρης σου. Τι λες ρε, ο βιαστής. Βιασμό δεν το λες. Μάλλον του κάθισε. Τίποτα, εγώ αυτό πρέπει να τον καθαρίσω και θα τον καθαρίσω τώρα. Ας το πάνω μου. Τα μέρα που βρήκα να τον χωρίσω. Λοιπόν, δεν θα χωρίσουμε. Αναβάλε το χωρισμός. Θα μείνεις εδώ να βάλεις πλάτες. Τι να βάλω? Έτσι δεν λένε στη Βουλή. Να βάλεις πλάτες, να σηκώσεις τα μανίκια, να βοηθήσεις τέλος πάντων. Τίποτα, πάω εγώ μια βόλτα στο τροχόσπιτο τώρα. Όχι. Στον Περικλή δεν θα πεις τίποτα. Τσιμουδιά. Τι, θα το κρατήσουμε μυστικό? Μυστικό? Ναι, γιατί όχι. Σωστά. Δεν είναι ανάγκη να το ξέρει. Θα πάρει το παιδί το επίθετό μου. Άμα είναι η κορίτσι, θα το πούμε Ηλιάνα. Και άμα γίνει αγόρι, θα το πούμε Ηλίας ο τρίτος. Γιατί ο Ριχάρδος που έξυπνος είναι από μένα. Oh my god, είναι ατυχισμένη. Ποτό. Από το στόμα μου το πήρες. Να σου φτιάξω ένα κοκτέιλ. Whisky. Το δεύτερο. Το δεύτερο. Με πάγο ή χωρίς? Πάρα πολύ πάγο. Oh my god, Δημήτρη, επιτέλους της το είπες, σχεδόν δεν το πιστεύω. Εγώ να δεις. Δεν μπορείς να καταλάβεις τι σημαίνει αυτό για μένα, γιατί δεν άντεχα άλλο έτσι. Να ζω μέσα στο ψέμα και να μην έχω μούτρα να πατήσω στο σπίτι σας. Στέ μου. Θα πεις κι άλλα? Τώρα όλα θα γίνουν όπως πρέπει, επιτέλους. Θα οργανώσουμε τη ζωή μας μαζί, θα φτιάξουμε πρόγραμμα. Πότε μετακομίζεις? Να σου πω, προτιμάς πάπλωμα με πίπουλα χήνας ή μήπως με γυαλοβάμβακα? Δεν πιστεύω να έχεις αλλεργία στη χήνα. Έτσι κι αλλιώς θα σε ζεσταίνει η αγκαλίτσα μου. Η Άννα πώς το πήρε? Το πήρε... Δεν το πήρε. Και δεν το πήρε γιατί δεν της το είπα. Και δεν της το είπα γιατί η Άννα είναι μάλλον έγκυος. Είναι μάλλον έγκυος? Ναι, είναι μάλλον έγκυος. Μάλλον έγκυος? Η γυναίκα σου! Πού θα την αφήσεις για να έρθεις να μείνεις μαζί μου? Είναι μάλλον έγκυος? Είδες, όλα του γάμου δύσκολα που λένε. Και πώς έγινε αυτό, Δημήτρη? Έλατε, προφανώς. Με παραδοσιακό τρόπο. Έξω. Έξω! Ναι, εσύ όμως όταν κοιμόσουνα με τον Κωστή στο μονό κρεβάτι καλά ήταν. Δημήτρη, φύγε, δεν θέλω να έχω καμία σχέση μαζί σου. Τι να πω. Τότε δεν σου φαινόταν και τόσο πολύ. Ήμασταν έτοιμοι να ξεκινήσουμε τη ζωή μας μαζί και τα κατέστρεψες όλα. Η μόνη σχέση που θέλω να έχω μαζί σου από εδώ και πέρα είναι το τοκοχρεωλήσιο. Let's pretend you've missed me for a while. Wouldn't you say you were lonely and love was breaking your heart? Put on your Sunday best and fake a smile. Γυμναστικούλα.
Γιόγκα! Μπράβο! Συγχαρητήρια. Για τη γιόγκα. Κάθε απόγευμα κάνω. Όχι καλά, για το ευχάριστα λέω. Τι, συμβαίνουν εδώ ευχάριστα? Γιατί, δεν συμβαίνουν ευχάριστα? Εγώ έμαθα ότι συμβαίνουν. Αχα! Λες για το τεστ, το θετικό. Ναι, γι' αυτό. Ναι, είναι πολύ ευχάριστο. Έλα να κάνουμε μαζί γιόγκα. Ναι. Κάνει πάρα πολύ καλό. Οξυγονώνει το εγκέφαλος. Α, έτσι εξηγείται. Έλα. Ναι. Κάθισε. Μάλιστα. Δείκτες αντίχειρες ενωμένοι. Ναι. Εισπνοή, εκπνοή από τη μύτη. Πάμε. Αχ, από τη μύτη, πάμε. Ναι. Διώξε τις κακές σκέψεις. Ναι, δεν είναι και εύκολο. Στείλτες μακριά. Πάνε μακριά. Πιο μακριά. Πιο μακριά. Πολύ ωραία, πολύ ωραία. Βέβαια, μητέρα, να σου πω. Ναι. Το να φέρει ένα παιδάκι αυτή την εποχή δεν είναι πολύ εύκολο. Το καημενούλι του ένα σινιέρου χαλάκι δεν θα βάλει. Καλά, για αγγλικά, γαλλικά, πιάνο και κολυμβητήρια δεν το συζητάω. Δεν θα τα δει ούτε ζωγραφιστά, τέντωσε τα πόδια σου. Ναι. Καλά. Φτάσαμε στα αγγλικά, ακόμα δεν το είδαμε. Πιάσε πόδι. Ναι. Σε θέλω τεντωμένο. Πολύ ωραία. Εντάξει, σου είπα, είναι μεγάλη ευθύνη. Δεν ξέρω αν μπορεί να το κάνει αυτό το πράγμα, αν μπορεί να το στερήσει τα πιο βασικά. Και το άλλο. Ναι. Δηλαδή, Ανούλα μου, εσύ το σκέφτεσαι κάπως, Τέντονα, Ναι, τεντώνα. Να σου πω, είναι δικό στο θέμα, εσένα και του άντρα σου βέβαια, αλλά εντάξει. Λίγη σε τέντωσε. Ναι, όπως όλοι μας, έτσι και εκείνο. Δικό μου το θέμα δεν είναι. Είναι καθαρά τη Αλεξάνδρας. Εκείνη είναι έγκυος, εκείνη θα αποφασίσει. Δεν κάνει όμως. Γιατί εσύ δεν είσαι έγκυος? Εγώ είμαι έγκυος. Έτσι κατάλαβε ο Δημήτρης, ότι του είπες απ' έξω ότι είσαι έγκυος. Αχ, τι χαζό παιδί, παρανόησε. Πάμε στη γέφυρα. Όχι, δεν κατάλαβε καλά. Μόλις έρθει θα το ξεκαθαρίσω. Σηκώνουμε τη λεκάνη, μητέρα, έλα. Να σου πω, με το λέω. πάσο σου να το ξεκαθαρίσεις, Πάμε όχι στο μόλις έρθει αμέσως εσύ. Το πόδι πάνω, πάμε. Κράτα το λιγάκι. Έλα, σήκωσε τη λεκάνη. Ναι. Έτσι κι αλλιώς έχουμε πρώτα πάνω κάτω. αχ, Έτσι Παναγία κι μου. αλλιώς έχουμε πρώτα να συζητήσουμε για τα δίδακτρα του σχολείου της Αριάδνης. Πάνω κάτω. Ναι, πάνω κάτω. Με όλα. πάθος. Με πάθος, αλλά άλλο κατάλαβες εσύ. Θέλω να σου πω. ότι... άλλαξε πόδι. Ναι, αφού αυτός ο άνθρωπος. Πάμε, με ρυθμό. Ναι, το πήρε αλλιώς όμως, Άφησε του λίγο τη χαρά. Μην του το πεις αμέσως, βοηθάει αυτό. Δεν κάνεις όμως, πάνω κάτω, πάνω κάτω. Χριστέ μου, τι τραβάω. Δηλαδή τώρα τι μου λες, συγγνώμη, να παραστήσω την έγκυο. Όχι, δεν καταλαβαίνεις. Ενέργεια, αναπνοή. Ναι, Πάμε. Ναι, να σου πω. Ναι. Όχι, λέω. Ναι. Μην το διευκρινίσεις αμέσως, βρε παιδάκι μου. Πάρα πολύ ωραία το πήγες. Πάμε στη στάση της βάρκας. Γρήγορα, σε θέλω με ενέργεια, το σώμα να είναι ενεργοποιημένο. Πάμε. Ποια είναι αυτή η στάση? Η βάρκα. Ναι, μην πάσουν νερά γιατί θα βουλιάξουμε. Όχι, πάμε. Διώξε τις σκέψεις σου. Πες το κι εσύ. Φύγετε σκέψεις. Φύγετε σκέψεις. Φύγετε σκέψεις, Παναθεμάς. Πολύ ωραία. Αυτό που θέλουν όλοι ντε και καλά να δουλεύουν, δεν το καταλαβαίνω. Έλαντε, τους πειράζει που είμαστε στο Ταμείο Αεργίας. Παιδιά, έτσι πάντως, χαλαρά με το χαλβαδάκι σας, μην πιέζεστε. Πελάτης. Πάρε χαλβά. Παρακαλώ. Έναν απλό μεταμουσικής για τον κύριο. Έχουμε μουσικό χαλβαδοπολείο, είναι μια πατέντα καινούρια και εντελώς δική μου. Κάνετε και παραγγελιές? Ναι, αναλόγως. Για πόσους χαλβάδες μιλάμε? Μπορώ να ακούσω το φτωχολογιά που είναι και επίκαιρο? Το φτωχολογιά, Κοιτάξτε, επειδή τα παιδιά είναι λίγο στην κοσμάρα τους, το βράδυ παίζουμε ό,τι θέλετε. Τα παίζει ο Κωστής Dangerous. Το ξέρετε? Όχι. Μάλιστα. Ορίστε. Λεφτά. Ας το πω. Ξέρεις το Κωστή το Dangerous. Πάρε χαλβά. Παιδιά, όπα. Δικός μας. Καλά, υπέροχο, καταπληκτικό, Με αυτούς όχι χαλβά, ούτε νερό θα πουλήσεις. Εσένα περίμενα. Είπες κάτι? Δεν ξέρω τίποτα, δεν απαντώ, δεν με ενδιαφέρει, δεν ξέρω. Όχι, άλλο θέλω να σε ρωτήσω. Τι άλλο θες να με ρωτήσεις, για τον πρίγκιπα του Κατάρ? Μόνο γι' αυτό ξέρω να σου πω. Ναι, λοιπόν, θα κάνει κάτι παιδί στην Ελλάδα. Α, ναι, πότε? Να σου πω, γιατί δεν σηκώνει η αδελφή στο τηλέφωνο? Ο Λιάκος μου είπε ότι κάνει εμετό και μόνο που ακούει το όνομά μου. Ήωση. Λες. Βουντού μήπως. Μου κάνανε πέρσι και γνώρισα τον Γκάμπριελ. Μια χαρά σου κάτσε το βουντού. Ναι, λες να κάνω ένα βουντού στο αλεκάκι μου να με θέλει? Ναι. Λες γιατί η Λουκία τώρα τελευταία κάνει κάτι... Τι κάνει? Περίεργα. Τι περίεργο? Μέρα. Καλημέρα. Ορίστε, αυτά τα βρήκα στα σκουπίδια. Αλλά δεν τα κάνει εκεί που πρέπει. Κωστή, έλα, σε παρακαλώ εσύ λίγο. Ναι, μισό λεπτό γιατί του μιλάω. Κωστή. Του μιλάω. Τέτοια πέρασε ο Κωστής σήμερα. Έλα, περίμενε λίγο έξω. Ωραία. Μπορείς να βγεις? Ναι, βγαίνω, να σου πω. Μην ξεχάσεις να πάρει τηλέφωνο. Ναι. Να της το πεις, έτσι. Ναι, έλα, άντε, τα λέμε αργότερα, άντε μπράβο.
Εσείς, μαγκίτες, δεν πηγαίνετε μια βολτίτσα? Πήγαινε αράξτε εκεί στη γωνία, πας και βγάλετε κανένα φράγκο. Άμα πας να μαζέψεις τα σκουπίδια. Τα βάλαμε και με τους φίλους μου. Τώρα δεν κατάλαβα. Τα βάλαμε και με τους φίλους μου. Ωραία. Εντάξει, αφού δεν σε νοιάζει, θα τα πω μπροστά τους. Λοιπόν, άκουσα, αδερφέ. Εγώ και η Άντζελα, τέλος. Τέλος. Γι' αυτό όλη η φασαρία, ο χαμός, το δάκρυ, ο πόνος. Κρίμας. Ναι, κοίταξε να δεις, Κωστή. Εγώ θα πάρω την οικογένειά μου και θα φύγω από το σπίτι. Όχι, θα φύγω εγώ. Θα πάω να μείνω στα παιδιά. Yeah, plenty of space, bro. Yo. Θα φύγω εγώ γιατί εγώ τα έκανα σκατά. Όχι, θα φύγω εγώ. Γιατί μετά η μαμά θα μου το χτυπάει συνέχεια. Άσε που αν είμαστε στο ίδιο σπίτι, όλο κάπου θα σε πετύχω. Όλο και κάποιες πετυχησιές θα γίνουν και δεν το θέλω. Και να σου πω, γιατί χωρίσατε? Εσείς ήσασταν πιτσουνάκια την Άνοιξη. Πούσε, δεν θέλω να τα ακούσω γιατί. Η Άννα είναι έγκυος. Και η Άννα και η Αλεξάνδρα, πάτε καλά μωρέ. Μέσα στην κρίση κάνετε 150 παιδιά. Εδώ ο κόσμος δεν έχει να πάρει ένα χαλβά να γλυκάνει το στόμα του και εσείς πάτε και κάνετε παιδιά. Μα αν είναι δυνατόν, ξέρεις πώς έχουν πάει πάνε σήμερα? Να ξέρω, δεν έχω αγοράσει τελευταία. Φύσα. Κοιτάτε εσείς. Ευχαριστώ. 12:30 η 12. Πήγαν τόσο οι πάνες. Πόρε φάση. Yo. Χαμό, Θα σε ξυπνάει καφέ πρωί. Η Ανούλα δεν είναι έγκυος. Λάθος κατάλαβε τα αστέρι μας. Ωραία, γιατί δεν έχω κι άλλο κρόκο. Τι θα τον κάνεις? Φτιάχνω ένα δυναμωτικό κρόκο αυγού με ζάχαρη. Για δεν σ' άσπρισε όσο πρέπει. Τα μαλλιά μου άσπρισαν με εσάς εδώ μέσα. Βρε άνθρωποι του Θεού, καταλαβαίνεις ποιο είναι το πρόβλημα? Πώς δεν καταλαβαίνω, μωρέ, πώς δεν καταλαβαίνω. Τώρα αυτό έχει ασπρίσει. Εσύ, να βάλω 2 κοτούλες πάνω στην ταράτσα. Βρε, θα το κρατήσει ή όχι? Ποιο παιδί μου? Για ποιο σου μιλάω? Για το μωρό της Αλεξάνδρας. Για ποιον θα βάλεις τις κοτούλες? Για το κοριτσάκι μου. Ναι, το κοριτσάκι σου δεν έχει αποφασίσει αν θα το κρατήσει ή όχι το παιδί. Τι λες ρε, γιατί, τι θα το κάνει? Έτσι, μπράβο. Δυνατά, να το ακούσουν όλοι. Ακόμα δεν αποφάσισα τι θα κάνω. Τι εννοείς δεν αποφάσισες, για το εγγόνι μου μιλάς? Μπαμπά μου, δεν είναι κόσμος αυτός να φέρει κανείς το παιδί του. Ξέρεις με τι χρέος θα γεννηθεί. Τα παιδιά δεν γεννιούνται πια σε μευτήριο, στον Τηρεσία γεννιούνται. Το μόνο που θα γνωρίσει είναι κατασχέσεις, κλητήρες, Γερμανούς, θονούτου. Σιγά ρε, θα κλάψουμε. Θα αφήσω εγώ αυτούς να πλησιάσουν το εγγόνι μου, το 2 φορές παιδί μου. Είσαι με τα καλά σου. Η Αλεξάνδρα είναι μεγάλη και θα αποφασίσει μόνη της και ανεπηρέαστη τι θα κάνει. Εμείς, σαν Έλληνες γονείς, θα είμαστε κοντά στα παιδιά μας, ενώ αν ήμασταν Σουηδοί. Θα ήμασταν στη Σουηδία. Θα είμαστε στις Μπαχάμες και θα πίναμε μοχίτο. Άκουσε, παιδί μου, για όλα αυτά ο Περικλής ο Ακαμάτης. Θες να του κάνουμε να μείνεις, να πω ότι σε βίασε, να τον κλείσω μέσα για πάντα? Μπαμπά, δεν θα το έλεγα ακριβώς βιασμό. Αγάπη μου, άκουσε με. Όλοι έχουμε κάνει λάθη. Έχουμε βρεθεί σε αδυναμίες και έχουμε κάνει λάθη. Ένας μόνο δεν έχει κάνει λάθη. Ο Ηλίας. Ο πυροσβέστης Νίτζα. Αχ, ζαλίστηκα. Εντάξει, μπαμπά. Αυτός την κατέστρεψε. Λάθος, μεγάλο λάθος, πολύ μεγάλο, τεράστιο λάθος. Ήταν το κορίτσι του αδερφού μου και εγώ τι έκανα? Άρε Δημήτρη. Μεγάλο λάθος. Θα κάνουν και δεύτερο παιδί. Και εγώ ηλίθια τόσο καιρό ελπίζω και ξοδεύω την περιουσία του μπαμπά μου. Δεν βλέπετε μπροστά σας! Δεν ξέρετε τι γίνεται κάτω από τη μύτη σας! Χαμπάρι δεν παίρνετε! Τέλος! Περίοδος χάριτος, τέλος! Κανένα. Έτσι, αγάπη, πρέπει να προσέξουμε για να μην είμαστε εύκολα θύματα του κάθε απατεώνα. Του Περικλέους βεβαίως. Ναι, μπαμπά μου. Τον οποίον βέβαια παρεπιπτόντως, αν θα το βρω εγώ, θα τον ευνουχίσω. Κλατς! Περίοδος χάριτος, τέλος. Εξαντλήσατε όλα τα περιθώρια μου. Αν δεν μου δώσετε τις δόσεις που μου χρωστάτε ως αύριο το βράδυ, θα αναγκαστώ να προχωρήσω σε μήνυση και άμεση συντηρητική κατάσχεση όλων των περιουσιακών σας στοιχείων. Οι Γερμανοί ξανάρχονται.
Αυτή φαίνεται θα φάγε χιλόπιτα. Δεν έφαγα τίποτα, Φράου Καταρίνα. Και δεν έχω καμία όρεξη. Θα κατασχέσω αυτό εδώ το σπίτι. Και όλο την επίπλωση μέχρι και τις ψαρούκλες. Τι θα μας κάνει? Θα μας σχέσει τα έπιπλα και τις ψαρούκλες. Α, τις ψαρούκλες τις σχέζω κι εγώ. Τα υπόλοιπα λυπόμαστε. Σας χαιρετούμε, Δεσποινής. Νομίζεις, Ηλίας, νομίζεις. Υπάρχουν πάρα πολλοί τρόποι για να πάρω πίσω αυτά που μου χρωστάτε. Και πίστεψέ με, δεν θα δυσκολευτώ. Αουβίταρζεν, Ηλίας. Ηλίαση. Έκλεισε το θέμα. Το σπίτι μας έκλεισε, Ηλία. Τι δεν μας έκανε, μωρέ? Μας κατάσχεσε πατόκορφα. Αυτό μας έκανε. Α, εδώ είστε. Λοιπόν, μαμά, πατέρα, θέλω να σας πω κάτι. Τι έγινε? Περίμενε. Γιατί άμα είναι τίποτα άγριο δεν θέλω να τα ακούσει, Αλεξάνδρα. Θα πάρω την Άννα και το παιδί και θα φύγουμε από το μέσα. Τώρα, πού θα πάτε? Δεν ξέρω, θα δω. Απλά όπως καταλαβαίνετε δεν μπορούμε να ζούμε όλοι μαζί σε αυτό το σπίτι. Σιγά ρε φίλε, άμα ενοχλούμε να φύγουμε εμείς. Όχι, πατέρα. Έλα βρε Ηλία μου, αλλού είναι το θέμα. Γιατί βρε Δημήτρη μου, εσύ δεν έχεις δουλειά. Η Άννα ξύνεται. Το παιδί πάει σχολείο. Πού θα πάτε? Μητέρα, σε παρακαλώ πάρα πολύ, μην ανακατεύεσαι. Θα κάνω αυτό που πρέπει να κάνω. Και πού θα πας παιδάκι μου, στα Χανιά? Τι, στο Συμπέθερο, να τυλίγεις με λεκούνια? Τα μελεκούνια μάθαμε τελικά τι είναι. Θέλω μελεκούνι. Δεν ξέρω τι είναι, αλλά το θέλω. Εκεί τι να κάνω, ρε αγάπουλα μου τώρα. Πάω στα Χανιά, σου φέρω μελεκούνια. Θες τρίγωνα πανοράματος? Ναι. Πάμε Θεσσαλονίκη να πάρουμε. Αλλά να μας το έκανε το σπίτι μας. Η τσιγκούνα, η τοκογλύφα. Μας το διέλυσε. Έβαλε 2 αδέρφια να μαλώσουν. Σκέψου κάτι κι εσύ. Θα σκεφτώ. Μαμά. Τι έγινε, ελευθερωθήκαμε να φέρω τη σημαία? Μαμά, φεύγω. Άντε παιδί, άντε, στο καλό και με τη νίκη παιδί μου. Μαμά, φεύγω από το σπίτι, φεύγω. Τι έγινε καλέ? Άπαπα, όνειρο έβλεπα ότι ήρθαν οι Γερμανοί και με φωνάζαν Καταρίνα. Πού πας εσύ? Μαμά, δεν μας χωράει εδώ όλο στο σπίτι. Γιατί? 250 τετραγωνικά είναι. Ναι, με το υπόγειο. Καταλαβαίνεις πολύ καλά τι λέω. Μάνα, φεύγω. Γεια μου, πού πας? Ίσως να πάω στα καράβια. Α, Ηλία, ξύπνα. Το παιδί ξενιτεύεται. Πού είναι αυτός ο ξεμοραμένος? Αχ, το παιδί μου. Έχω να σου κάνω μια σοβαρότατη επιχειρηματική πρόταση, Ατζελά μου. Γιατί ούκαν λάβεις παρά του μη έχοντος. Όχι, θέλω να πω ότι άμα πτωχεύσω, πώς θα σου δώσω τα λεφτά σου? Μη φοβάσαι, όχι, απλώς έλα εδώ να το συζητήσουμε. Ναι, θα σε κεράσω ένα χαλβά, έτσι. Μη φοβάσαι. Θα έρθεις? Έλα στο θείο τον Ηλία που έχει όλα τα εργαλεία. Δάκος και μουχρίτσα. Έλα εδώ μουχρίτσα μου. Έλα εδώ να σε στείλω εγώ από εκεί που ήρθες. Κάτσε να βάλω και ένα κερασάκι να μην τον μπερδεύω. Το μαγαρισμένο. Μετάφοροι και ψέκαστε, αρχιεργάτε και οπόνοι. Ηλιά! Αχ! Δεν είμαι καλά. Δεν έκλεισα μάτι όλο το βράδυ. Το ζήτημα δεν είναι να κλείσεις μάτι όλο το βράδυ. Το ζήτημα είναι να κλείσεις τα μάτια σου για όλη την υπόλοιπη ζωή σου. Ναι, καλά. Όχι. Ξέρεις κάτι. Η Αλεξάνδρα, το μωρό μου. Το μωράκι μου, το μωρό μου το γλυκό. Δεν είναι καλά. Κάτι σοβαρό συμβαίνει και δεν μου λέει. Τι έκανες εκεί, ρε? Τι έκανα? Έβαλα κερασάκια. Γιατί έβαλες κερασάκια? Σου είπε κανείς να βάλεις κερασάκια? Είδα σένα και πήρα πρωτοβουλία. Γιατί πήρες πρωτοβουλία, ρε? Τι κάνω τώρα? Έλα, Ηλία, αλλού είναι το θέμα. Λοιπόν, άκου να δεις. Ο Λιάκος μου είπε το εξής. Ότι η Αλεξάνδρα μαζί με την Κατερίνα κλείνεται, λέει, στο μπάνιο και όλο σου και μου. Και μάλιστα η Αριάδνη του είπε ότι θα φέρουν μωρό στο σπίτι. Από πού όμως? Τηλέφωνο κέντρο δηλητηριάσεων. Κάποιος πρέπει να κάνει το μωρό. Δεν ξέρω. Όχι, εμένα αλλού πάει το μυαλό μου. Δεν είναι αυτά. Πού πάει το μυαλό σου? Στην Αλεξάνδρα. Μπασκίνε εδώ, ρε. Μπασκίνε. Καλημέρα. Του μπασκίνας.
Καλημέρα σας κύριε Νόματάρχα, τι κάνετε? Καλημέρα. Έναν χαλβά. Ωραία. Δεν Όχι, έχουμε. βγήκανε. Καλέ, πώς δεν έχουμε. Όχι, Φυσικότατος. όχι αυτόν, όχι, φέρ τον πίσω, φέρ τον πίσω. Ξεκίνησα υγιεινή διατροφή σήμερα. Άμα ξεκίνησες υγιεινή διατροφή, ένας λόγος παραπάνω, δώσ' τον πίσω. Γιατί μια χαρά φαίνεται. Όχι, τους έχει μαγαρίσει, έφτιανε μέσα στην κατσαρόλα. Χιουμορίστας μου. Δώστε, δώστε. Τρέιλια, πώς τα λες. Δώστε, θα σου φέρω άλλο. Πού τους. Έλα τώρα, έφυγε. Πρόλαβε το. Τι έφαγες κι εσύ? Θαύμα. Νόστιμος, Όλοι εμείς οι δακοχτώνοι είμαστε δολοφόνοι. Αυτό δεν είναι χαλβάς, αυτό είναι ρώσικη ρουλέτα. Ω, Χριστέ μου. Άδειε το δωμάτιο του παιδιού μου. Πήρε και τα κλαπατσίμπανα. Α, παπανάκι η Άτζελα. Παντού η Άτζελα. Μήπως να την πιάσω με το καλό. Να της μιλήσω σαν γυναίκα προς γυναίκα. Μαμά, φεύγω. Πάω στο γυναικολόγο μου. Πας για εξετάσεις? Έρχομαι κι εγώ. Όχι, δεν έρχεσαι πουθενά. Δεν νομίζω ότι μπορώ να το περάσω αυτό με τη μαμά μου. Αλεξάνδρα μου, δεν είναι αποφάσεις αυτές που παίρνεις από μια στιγμή στην άλλη. Ναι, καλά. Γεια. Να σου πω, βρε Αλεξάνδρα μου, ο Περικλής όσο χαζός κι αν είναι, πατέρας είναι. Πρέπει να ξέρει. Άσε μας, μωρέ, μαμά. Πες μου, γιατί δεν θέλεις να φύγουμε? Συμβαίνει κάτι που δεν μου λες? Αντί να με ρωτάς συνέχεια, Δημητράκη, πάρε το δήμαρχο να του πεις για τα σκουπίδια. Λόφος έγιναν στο πεζόμενο του σπιτιού. Ο άλλος να ξέρει, ο άλλος να μην ξέρει. Και ο Ηλίας στο χαβά του. Ερώτατα, σκαλοπατάκια βουτύρου. Νοστιμότατα. Και έλα, Άτζελα, έλα. Έλα εδώ. Έλα εδώ, Άτζελα. Έλα εδώ. Να δεις τα λεφτά που έχω κρυμμένα στο υπόγειο. Εγώ, κύριε Πρόεδρε, εγώ που να ξέρω, αυτή κατέβηκε από μόνη της. Μέσα στα μαύρα τα σκοτάδια, στο υπόγειο. Πού είναι καλέ αυτός? Στο υπόγειο θα είναι. Ηλία! Ηλία, είσαι στο υπόγειο! Ηλία μου! Όχι! Ηλία, Μη! Πηγαίνω γιατί με φώναξε Χαριλίας. Αλλά το μαγαζί άδειο. Φωνάζω κι εγώ. Χαριλίας, τίποτα. Ώσπου βλέπω την πόρτα του υπογείου ανοιχτή. Λέω γιατί να είναι η πόρτα του υπογείου ανοιχτή. Προχωράω αργά. Ναι, μήπως λίγο πιο γρήγορα να φτάσουμε στην πόρτα, γιατί μέχρι να τα πεις θα έχω γεράσει και θα θέλω μπότοξ. Υπονομία, Άννα. Πάμε. Προχωράω αργά και φωνάζω. Χαριλίας, du bist zu sprechen. Τίποτα. Και ξαφνικά ακούω κάτι. Κάτι σαν σκούξιμο, σαν βογγητός. Ποντίκια που κάναν σεξ. Ξυπνάδες. Όχι, πραγματικά ήταν πάρα πολύ έξυπνο αυτό που είπες. Δεν πανικοβλήθηκα. Τηλεφώνησα στην άμεσο δράση. Δεν ήρθε και πολύ άμεσα γιατί Γκρέχελαντ. Αλλά μαζεύτηκε ολόκληρη Δημητρία. Και πάρα πολύ. Προσπαθούσαν να κατέβουν τα σκαλιά και γλιστρούσαν. Έβαζαν τείχους στους γάντζους. Τους τείχους με σκοινιά για να τους στάσουν. Ήτανε τρομερό. Κάποιος επιτέθηκε. Κάποιος θέλει να τους σκοτώσει. Με λαδωμένα σκαλιά. Πολύ πρωτότυπος τρόπος. Να τον έχω υπόψη μου. Το ξέχασες το Ρώσου πάλι. Μπράβο σου. Danke. Μπείτε. Να, είδες. Για λίγο τους άφησα μόνος τους και παραλίγο να τους χάσουμε. Τι να πει κανείς. Ας είμαι καλά εγώ που τους βρήκα. Μάλλον σας έσωσα πάλι. Μην με ευχαριστείτε. Δεν πρόκειται. Α, πρέπει να πηγαίνω γιατί κάποιοι από εμάς έχουμε ακόμα δουλειές. Θα με συγχωρέσετε, Α, ήθελα να πω ότι... Ναι, συγχαρητήρια. Ευχαριστούμε. Για ποιο πράγμα? Μα δεν έκανα τίποτα. Τώρα ήρθαν σπίτι. Αν και σκέφτομαι να πάρω μια αποκλειστική. Ή δύο. Μία το πρωί, μία το βράδυ. Δεν προλαβαίνω μόνη. Όχι, δεν με κατάλαβες. Για την εγκυμοσύνη σου μιλάω. Που θα κάνετε παιδί, τα θερμότατα μου συγχαρητήρια. Ποιος θα κάνει παιδί? Εσύ το ξέχασες? Λοιπόν, παιδιά, ένα-ένα να ξεκαθαρίζουμε τα πράγματα, έτσι. Καταρχάς, δεν είμαι έγκυος και δεν πρόκειται να κάνω άλλο παιδί. Αργότερα που θα έχουμε χρήματα, να το στείλουμε και στο κολέγιο, θα το σκεφτώ. Πάω τώρα γιατί μπορεί να χρειάζεται κάτι. Κάποια ενυδατική, ξέρεις. Τι στο στόμα, αγάπη μου. Δεν είναι έγκυος, Δημήτρη. Δεν χρειαζόταν να πεις τέτοιο ψέμα για να με χωρίσεις. Δεν χρειαζόταν να πέσεις τόσο χαμηλά. Είσαι... Όχι, Άντζελα, εγώ έτσι κατάλαβα. Έτσι κατάλαβες. Δεν τη ρώτησες. Μόνος σου το κατάλαβες. Με ποιο τρόπο, Δημήτρη? Είδες μήπως την κοιλιά της να φουσκώνει? Κοίταξε να δεις, Άντζελα, μου είπε για ένα τεστ εγκυμοσύνης. Έτσι. Και λέω εγώ,
Για να μου το φέρνει απ' έξω, δεν θα θέλει να μου το πει καθαρά. Να σου το πω εγώ καθαρά. Πεντακάθαρα. Δεν θέλω να με ξαναπλησιάσεις ποτέ. Θέλω μόνο τις δόσεις μου μέχρι αύριο το πρωί. Ich will mein Geld von morgen. Πεντακάθαρα. Πολύ ωραία το που τώρα όμως. Τι λες, μωρά, ξύπνα, συγκεντρώσου. Θα σου βάλω ένα μαξιλαράκι. Σιγά! Καλά να πάω! Πρόσεχε καλά! Συγγνώμη. Λοιπόν, σας έχω φέρει. Ανάθεμάσαι. Ενυδατική κρεμούλα για τη μητέρα και κρέμα ματιών για τον πατέρα. Μαντιλάκια ντε μακιγιάζ. Και μεταλλικό νεράκι από τις Άλπεις, γιατί θέλω να πίνετε πολύ. Κάνει πάρα πολύ καλό. Ναι, άσε και κάμια καθετίνη που σκεπάω για ψάρεμα. Κατερίνα, μάζεψε τη γιατί... Δεν λέω τίποτα. Αν δεν μου πεις ποιος έβαλε λάδι στη σκάλσα, μη! Θα την αφήσω να σου κάνει καθαρισμό προσώπου. Λοιπόν, εγώ θέλω να σας βοηθήσω. Αν δεν θέλετε, σκασίλα μου και φεύγω. Φώναξε το Δημήτρη να συνεννοηθούμε. Κι άλλο, δώσ' του να καταλάβει. Αχ, δυστυχώς ο Δημήτρης δεν μπορεί τώρα. Είναι κάτω και μιλάει με την Άντζελα. Εγώ τα άφησα όλα και είμαι κοντά σας. Εσύ άφησες τον άντρα στο στόμα του λύκου, τόσο χαζή είσαι. Είμαι τόσο χαζή όσο η κυρία Κλίντον και η κυρία Στροσκάν. Τόσο χαζή μητέρα. Τι είπε τώρα αυτή? Ότι δεν είναι τόσο χαζή όσο νομίζουμε. Λες. Κάτι για Στροσκάν δεν είπε? Ναι. Έλα λίγο πιο εδώ. Έλα λίγο πιο εδώ τώρα. Φύγε, φύγε. Έλα. Έλα, κοντεύουμε. Ξάπλωσε τώρα. Έλα, παιδάκι μου, ξάπλωσε. Ωραία, Περικλή. Εκεί, ορίστε. Πού είμαι? Στο δωμάτιό μου είσαι. Πού είσαι? Κάτι έχεις αλλάξει εδώ. Όλα ίδια είναι. Κρυώνω. Αγκαλιάσαι με, έλα εδώ. Σιγά μη σε αγκαλιάσω. Ορίστε. Ωραιότατο. Ωραιότατο, Αχ, πονάω. Όχι, εκεί. Πιο κάτω. Εκεί. Αγάπη μου, λείψεις. Σας έφερα λίγο νεράκι από τις Άλπεις. Είναι ένα και ένα για τη δηλητηρίαση. Ναι. Μα καλά, Αλεξάνδρα μου, τόσο βαριά δηλητηρίαση, πώς την έπαθε ο καημένος? Κόντεψε να πεθάνει. Αυτό προσπαθώ να μάθω, Περικλή. Πες μου τι έγινε. Τι να πω, δεν ξέρω. Δηλαδή είμαι χάλια, δεν μπορώ. Αλλά τώρα είμαι λίγο καλύτερα που με δώσει το δωμάτιο. Ο γιατρός είπε ότι είναι απόπειρα αυτοκτονίας με κάποιο δηλητήριο. Μα καλά, είναι δυνατό. Καλά είναι, πώς δεν είναι. Απόπειρα, λεκούλα μου, απόπειρα. Απόπειρα, αγάπη μου. Δηλαδή, αν αργούσε 5 λεπτά θα έχεις πεθάνει. Καλέ, θα είχα πεθάνει, αγάπη μου. Θα με σηκώναν 4. Ωραία μου να φύγει αυτή, να φύγει. Τι είπε ο Περικλής, Αλεξάνδρα μου? Τίποτα, λέει ότι πονάει. Ναι, πονάω. Πονάς, Περικλή μου, για να δω. Τι? Τι είναι? Για να σε δω. Ναι, όντως, τώρα πονάει. Ξέρω τι του χρειάζεται. Τι? Μια κρέμα προσώπου. Αχ, πονάω. Πονάω. Παντού, αγάπη μου, παντού. Παντού. Αχ, αγάπη μου. Μα καλά, συγγνώμη, πού είναι αυτή η υπηρετριά σας? Ποιος θα μαγειρέψει για όλους αυτούς τους άρρωστους και χτυπημένους? Και βασικά, τι τρώει ένας δηλητηριασμένος που κακώς δεν δηλητηριάστηκε? Άννα, γιατί μου είπες ότι είσαι έγκυος? Εγώ? Σου είπα εγώ ότι είμαι έγκυος? Ναι. Όχι. Εγώ σου είπα ότι βρήκα ένα τεστ εγκυμοσύνης το οποίο ήταν θετικό. Δεν σου είπα ότι ήταν δικό μου, της Αλεξάνδρας ήταν. Ναι, αυτά τα πράγματα όμως δεν λέγονται με μισόλογα. Γιατί, Δημητράκη μου, τι έπαθες? Αγόρασες μορουδιακά και δεν έχουμε τι να τα κάνουμε? Όχι, αλλά... Αλλά το είπες στην Άντζελα και τώρα έχεις εκτεθεί. Σου ζητώ 1000 συγγνώμη που δεν πρόλαβα να μείνω έγκυος για να μην σε βγάλω ψεύτη. Όχι ρε παιδί μου, απλά της είχα πει να κάνει λίγο πίσω τη δόση γιατί έχουμε πολλά έξοδα. Και θα έχουμε πολλά έξοδα αν η Αλεξάνδρα κρατήσει το μωρό. Σωστά. Τώρα αυτό που έχουν ταυλιαστεί όλοι, ας πούμε, και εγώ πρέπει να τα βγάλω πέρα μόνος μου. Γιατί δεν σε βοηθάει ο Κωστής? Ο Κωστής. Μπορεί να με βοηθήσει ο Κωστής? Σωστά, ναι, μπορεί να με βοηθήσει. Πώς? Παίζοντας κιθάρα. Άσε μας ρε Άννα.
Άσε μας κάτω. Δεν τα πήγα κι άσχημα. Χαρβάς από το 1928. Ναι, όχι ο συγκεκριμένος, γενικά. Φανταστείτε τώρα τον έφτιαχνε ο παππούς του παππού μου. Πολίτες είσαστε. Ναι. Φαίνεται. Μάλιστα. Ευχαριστούμε. Και εγώ. Wunderbar. Ποια πόλη εννοούσε αυτή η τρελή? Ξέρω εγώ, πάντως από χωριό δεν είμαστε. Τι είναι αυτά? Strudel. Να μπει και μια ευρωπαϊκή πινελιά σε αυτό το μαγαζί. Μάλιστα. Να σε ρωτήσω κάτι? Όχι. Ωραία. Θα μπαστακωθείς εδώ για καιρό? Θα μπατσακωθώ για πάντα. Γιατί αυτό το μαγαζί είναι πλέον δικό μου. Είναι το πρώτο περιουσιακό στοιχείο που σας έχω κατασχέσει. Μας έχεις κατά... Να σου πω, ο μπαμπάς το ξέρει? Το ενίκιο θα το πληρώνεις εσύ? Ναι. Δηλαδή έτσι άιντε παίρνουμε τα περιουσιακά στοιχεία και αφήνουμε τον άλλο στην ψάθα? Was ψάθα θα κοστίσει χειμωνιάτικο? Ich weiß nicht. Τι χαχ. Μου χρωστάτε, δεν μου χρωστάτε? Με πληρώνετε? Όχι βέβαια. Φράγκο δεν έχω δει ακόμα. Οπότε η επιχείρηση είναι δικιά μου. Περνάει στα χέρια μου. Meine. Verstehen Sie? Γι' αυτό δούλευε για να μην σε απολύσω. Τεμπέλη Ελίνα. Μόνο φάλαγγα, μη μου κάνεις γαργαλιέμαι. Wunderbar. Δεν μπορεί να μείνει έτσι αυτό. Σκέψου κάτι, ρε Ηλία. Αφού σε αυτά είσαι ιδιοφυΐα. Ιδιοφυΐα είσαι, ρε. Ιδιοφυΐα. Ιδιοφυΐα! Πήρα τηλέφωνο τον Κωστή να δω που βρίσκεται. Τι σε νοιάζει, ρε Κατερίνα, αφού πάλι εδώ θα γυρίσει. Αυτή τη στιγμή είναι στο μαγαζί με την Άτζελα και αλλάζει την ταμπέλα. Α, ωραία, μόνο μην μας τη χρεώσει κι αυτή πάλι. Ποια να μας χρεώσει? Την ταμπέλα του μαγαζιού της? Σωστό κι αυτό. Τι έγινε? Αφού δεν της δίνουμε τα χρωστούμενα, μας κάνει κατάσχεση. Δεν μπορώ να καταλάβω, ρε, αυτή η κοπέλα τόσο όμορφη. Γιατί να κάνει τέτοια πράγματα? Δηλαδή, άμα ήταν κοντή, στριφνή, κουτσί, παλαβή. Αυτό κοιτάς εσύ. Δεν κοιτάς που χάνουμε το μαγαζί. Τόσα στόματα τρώγαμε από αυτό. Τώρα να δω τι θα κάνουμε. Με 2 συντάξεις, κουτσές και στραβές. Προσπαθώ, ρε Κατερίνα, προσπαθώ. Τι προσπαθείς? Προσπαθώ να βρω έναν τρόπο, να πούμε, να θάψω το χρέος underground. Ναι, ώσπου να το θάψεις underground, φύγε. Φύγε γιατί θα τα κάνω απάνω μου. Έπρεπε να κρατήσω εγώ το γραφείο τελετών τελικά. Underground. Τι βλέπω. 4 μάτια έχω, μην είσαι πατσατσούλης. Άντε Σβέτλα. Πόσα στρούντελ πουλήσαμε? Έπρεπε να τα μετράω. Natuurlijk. Πόσα χαλβαδάκια? Δεν τα μέτρησα. Oh my god. Μονέχιν, τέλος πάντων. Παίρνω όλα αυτά, αλλά από αύριο να μετράς. Μάλιστα. Τώρα που τελειώσαμε, μπορώ να πω τίποτα στα παιδιά να έρθουν να παίξουμε? Μη βιάζεσαι. Εδώ είναι μαγαζί. Δεν είναι το σπίτι σου εδώ να κάνεις πάρτι. Πρέπει να το οργανώσω. Πρέπει να βάλω είσοδο. Πρέπει να πάρω άδεια για ενοπνευματώδη. Πρέπει 1000 πράγματα. Άσε με να το σκεφτώ. Nein. Ναι, μην τους φωνάξεις. Μάλιστα. Ζω. Κάτι άλλο πριν σε απαλλάξω? Θέλω να μου πεις κάτι ειλικρινά. Με τον αδερφό μου. Πάψη. Κουβέντα δεν θέλω να ακούσω γι' αυτόν. Αυτός ο άνθρωπος δεν υπάρχει για μένα. Verstehen? Μάλιστα, κατάλαβα. Τον ερωτεύτηκες. Ωραία, ένα χαστούκι ακόμα από τη ζωή. Κωστής, σε παρακαλώ. Ωραία. Ο υπαλληλάκος τελείωσε. Αφήνει το καπελάκι του, βγάζει την ποδίτσα του, παίρνει και το μπουφανάκι του, παίρνει και 2 πεντάρικα. Κωστής. Για να πνίξω τον πόνο μου. Καλή. Εσύ πνίγεις τον πόνο σου, αλλά ο δικός μου μεγαλώνει. Όσο νυχτώνει. Oh my god. Άλλο, Χαριλίας. Άντζελα, θέλω να σε ευχαριστήσω πάρα πολύ που έσωσες εμένα και τη γυναίκα μου.
Μπείτε. Αρκεί που είστε καλά, πέσε μου τι θέλεις. Και για να σου αποδείξω πόσο ευγνώμων σου είμαι, θέλω να σου δώσω κάτι. Δεν θέλω κάτι, Χαρλίας. Θέλω μόνο αυτά που σας δάνεισα und αφαιρώντας την αξία του μαγαζιού που σας έχω κατασχέσει. Όχι, εγώ θέλω να σου δώσω κάτι καλύτερο. Δεν θέλω το καλύτερο σου. Θέλω μόνο αυτό που δικαιούμαι αυτή τη φορά. Ωραία. Αν σου έλεγα ότι μιλάμε για business... Business εσύ. Ότι έχω βρει έναν τρόπο να ξεχρεώσουμε στο λεπτό. Jawohl. Πες μου πού. Λουκία, μην έρθεις. Όχι, να μείνεις με τον Ινδό. Εμείς εδώ σκοτωθήκαμε, δηλητηριαστήκαμε, γίναμε νοσοκομείο και εσύ εκεί εκδρομή με τον Ινδό. Αυτό που σου λέω. Ακούς εκεί. Καθηγητή λέει του Κάμα Σούτρα. Χριστός και η Παναγία. Εγώ θα το κόψω αυτό το ίντερνετ. Δεν μας κάνει καλό. Τι, κάμα, τι. Κάμε τη δουλειά σου εσύ. Έχουμε τρελαθεί εδώ μέσα. Τελικά αυτός ο Ινδός αποδείχτηκε πιο έξυπνος από μένα. Εγώ δεν το είχα σκεφτεί να πάρω στην Ινδία να γίνω καθηγητής. Αυτό θα κάνω. Θα διδάξω. Τι θα διδάξεις, απάτες. Μαμά, μην τον συγχύζεις. Ο γιατρός είπε για μια εβδομάδα να πίνεις μόνο τσάι. Έλα. Αχ, δεν είμαι καλά. Ηλία, τελικά τώρα που το σκέφτομαι, το τελευταίο πράγμα που έφαγα ήταν ο χαλβάς σου. Αυτός εδώ θα μείνει. Για λίγο. Μετά θα πάει στην Ινδία. Είναι πάρα πολύ άσχημα, βρε μπαμπά, πάρα πολύ βαριά. Στο νοσοκομείο του βάλανε ωρό, αλλά προτίμησε να έρθει να πεθάνει κοντά μας. Ναι, αλλά δεν το βλέπω να προχωράει η δουλειά. Πού πας εσύ? Εγώ πάω να... έχω ένα meeting να... Να το προσέξεις εσύ αυτό το meeting, γιατί το meeting με τον Άγιο Πέτρο παρατρίχα το γλιτώσαμε. Ηλία, τι φοράς ακριβώς? Μαύρη ζώνη, έχεις κανένα πρόβλημα? Όχι, εγώ τίποτα, ναι, εδώ είναι. Αυτός μια χαράκελα εδάει. Μήπως θα πάει να πεθάνει πουθενά αλλού? Χάλια είναι, χάλια. Αυτό, για καινούριο μας το λες. Από τότε που το γνώρισα το είπα. Πάντως εγώ αυτό με το λάδι στις σκάλες θα το ψάξω, να το ξέρεις. Να το ψάξεις αυτό το λάδι στις σκάλες. Ποιος έβαλε αυτό το λάδι στις σκάλες, μου λες? Κλείσαμε. Ήρθα να σου πω ότι δεν σου έλεγα ψέματα. Πραγματικά νόμιζα ότι ήταν έγκυος η Γιάννα. Πραγματικά νόμιζες. Δεν έχει σημασία. Έτσι κι αλλιώς δεν θα της το έλεγες ποτέ. Σε παρακαλώ, μπορούμε να πάμε κάπου να μιλήσουμε? Ό,τι ήταν να πούμε το είπαμε. Έχω δουλειά. Τι δουλειά, αφού έτυχε στο μαγαζί? Ένα ραντεβού. Τι, με άντρα? Γεια. Με άντρα. Τι λες? Θα ήταν καλύτερα για όλους μας. Όχι, δεν σε πιστεύω, λες ψέματα. Λέω ψέματα. Ναι. Είσαι σίγουρος, Δημήτρη? Ή μήπως ζηλεύεις και δεν θέλεις να το πιστέψεις? Εγώ να ζηλεύω. Είσαι άρρωστος, Δημήτρη. Σε πληροφορώ, Άντζελα, ότι είμαι υγιέστατος. Άντζελα! Μα τι συμβαίνει? Άστα. Χαίρομαι πάρα πολύ που σε βλέπω. Τόσο που με περιμένεις έξω από το σπίτι? Ναι, δεν ήθελα έξω στο δρόμο για να μην δώσουμε στόχο. Γιατί να δώσουμε στόχο? Τι έχεις σκεφτεί πάλι, κάτι που δεν είναι νόμιμο? Illegal! Φεύγω αυτή τη στιγμή. Περίμενε, βρε παιδί μου, έχω κάνει εγώ ποτέ σαν Ηλίας illegal πράγματα? Γεια. Τι έχω κάνει? Τίποτα. Θέλω να σου δείξω κάτι. Τι? Σάγγεν ζημιά? Τι ζημιά? Δεν θα κάνουμε καμιά ζημιά. Στην ταράτσα θα πάμε. Έλα. Στην ταράτσα εγώ? Ναι. Του σπιτιού? Γιατί? Nein, έχω πρόβλημα με τα ύψη. Ausgeschlossen. Άστα τα ύψη. Μη φοβάσαι. Έχω να σου δείξω κάτι πολύ καλό. Τι, τα αστέρια? Κάτι πολύ καλύτερο. Απλώς έλα λίγο εδώ τώρα, γιατί είμαι και λίγο ραμολί. Was ist ραμολί? Αδερφός του Μπρουσλί. Να, και μαύρη ζώνη αν δεν πιστεύεις. Έλα. Oh my god. Μη φοβάσαι. Όχι, αργά. Γλιστράει το τακούνι, γλιστράει. Σιγά. Εντάξει. Ωραία. Πες μου λίγο γλυκόρα, γιατί δεν είμαι πολύ άνετα εδώ πάνω. Θέλω να σου δείξω τι σου έχω. Πόση όροφη είναι? Όχι, μη μου πεις, γιατί δεν.
Δεν είναι πολύ. Είναι 2 όροφοι από εδώ και 3 όροφοι από εκεί, γιατί είναι κατηφορικό το οικόπεδο και από εκεί φαίνεται και το υπόγειο. Εδώ θέλω να δεις. Όχι, μην πάμε άκρη. Πες μου, τι θα μου δίνετε κάτι για να ξεχρεώσετε. Βεβαίως, Τι είναι εδώ αυτό? θα σου δώσω τον αέρα Μην τραβάς, παρακαλώ, μην τραβάς. Έλα εδώ, έλα εδώ. Κράτα με. Λοιπόν, τι θα μου δώσεις? Τον αέρα αυτού του σπιτιού. Τι? Τον αέρα. Du bist verrückt. Μου πουλάς αέρα κοπανιστό? Γι' αυτό με κουβάλισες εδώ πάνω με κίνδυνο της ζωής μου? Όχι κοπανιστό, παιδί μου. Τον αέρα του σπιτιού. Ο αέρας μπαίνει στις κληρονομιές, στις διαθήκες. Εδώ πάνω μπορείς να χτίσεις ό,τι θες. Στρούκτ. Ηλίας, κοίταξε με σε παρακαλώ. Είμαι εγώ τόσο ηλίθια? Θα σας χαρίσω 600.000 ευρώ πάνω κάτω και θα πάρω αέρα κοπανιστό. Ναι, θα πάρεις και το μαγαζί όμως. Τα μισά περίπου είναι το μαγαζί. Τα άλλα μισά ο αέρας. Πολύ αέρα έχει πάρει το μυαλό σας. Κατεβαίνω κάτω. Όχι, κάτσε. Θα κατέβεις, αλλά θα δεις πρώτα τη θέα. Θα μου κάνεις αυτό το χατήρι. Θέλω να δεις τη θέα. Έλα εδώ, γιατί από εδώ. Δες εδώ τι ωραία που φαίνεται. Όχι, τα βλέπεις τα πεύκα, τα πολλά τα βλέπεις? Βλέπω τα πεύκα, ναι. Γιατί τόσα πολλά? Α, είναι η πεύκη γι' αυτό. Εδώ κάτσε. Σκέψου εδώ ότι θα έχεις μια τζαμαρία, έτσι. Μια τζαμαρία μεγάλη που θα βλέπεις όλη την Αθήνα, έτσι. Σ' αρέσει? Ναι. Σκέψου τώρα λοιπόν ότι... Δεν μ' αρέσει. Just too good to be true. Can't take my